Ζήτημα επιβίωσης των επιχειρήσεών τους στρατούν φωτογράφοι και στο νησί μας, με αφορμή την απόφαση της κυβέρνησης να αναθέσει τη λήψη φωτογραφιών για τις νέες ταυτότητες στους αστυνομικούς υπαλλήλους. Είναι πανελλαδική κινητοποίηση. Έχουν ξεσηκωθεί όλοι οι φωτογράφοι σε όλη την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή, παράλληλα με εμάς, γίνεται κινητοποίηση στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχει μεγάλο πλήγμα στο κλάδο μας. Τα φωτογραφεία κινδυνεύουν να κλείσουν μετά από αυτή την κίνηση της κυβέρνησης και γι' αυτό αντιδρούμε και θα συνεχίσουμε να αντιδρούμε μέχρι να βρούμε το δίκαιο μας. Στερούνται το ψωμί μας. Δηλαδή, οι αστυνομικοί να γίνουν φωτογράφοι. Εμείς έχουμε κάνει κάποια σεμινάρια φωτογραφίας. Παραδίδουμε μια φωτογραφία αξιοπρέπεστατη για να βγάλει ο κάθε άνθρωπος τη φωτογραφία του, είτε διαβατήριο είτε ταυτότητα. Φανταστείτε τι ανεργία θα δημιουργήσει αυτό το πράγμα. Οι αστυνομικοί να αστυνομεύουν και ο φωτογράφος είναι για να φωτογραφίζει. Είναι τρομερό γιατί η κυβέρνηση, χωρίς να υπάρχει κάποιος λόγος, πατάλησε σε δημόσιο χρήμα να αγοράσει φωτογραφικές μηχανές, να κάνει τους αστυνομικούς που είναι ήδη λίγοι φωτογράφους. 1.700 άτομα θα κάνουν τους φωτογράφους, ενώ οι φωτογράφοι θα κλείσουν τα μαγαζιά τους, θα απολυθούν οι υπαλλήλοι, χωρίς να υπάρχει κανένα οικονομικό όφελος. Για εμπεγμό και αδιαφορία από την κυβέρνηση έκανε λόγο το Σωματείο Επαγγελματιών Φωτογράφων και Εικονοληπτών Κρήτης, μέλη του οποίου προχώρησαν σε παράσταση διαμαρτυρίας έξω από την περιφέρεια Κρήτης, στο πλαίσιο κινητοποίησης της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Φωτογράφων. Αν αυτή τη στιγμή κλείσουν τόσα φωτογραφία σε όλη την Ελλάδα, την κυβέρνηση δεν ενδιαφέρουν οι εισφορές που δεν θα παίρνει, το ΤΕΒΕ, τέλος πάντων αυτό που λέμε, δεν ενδιαφέρει το ΦΠΑ, αν κλείσουμε. Τώρα ξαφνικά πώς θα γίνουν αστυνομικοί ή άλλοι υπάλληλοι, φωτογράφοι, και το θέμα είναι και οικονομικό, διότι πλήττεται ένας μεγάλος κλάδος με χιλιάδες ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται. Ενώ έχουμε στηρίξει το κράτος για δεκάδες χρόνια στην έκδοση ταυτοτήτων και επιστοποιητικών, τώρα έρχεται μια στιγμή να γίνει ανταγωνιστής μας. Ενώ έχουμε στηρίξει σε ιδιαίτερες περιπτώσεις, οι οποίες πάλι θα υπομισθούμε εμείς, άτομα με ειδικές ανάγκες δεν μπορούν να μετακινηθούν, το οποίο θα φωνάζουν αποκλειστικά εμάς για να βγάλουμε φωτογραφίες, γιατί δεν νομίζω κάποιος αστυνομικός να πηγαίνει σε σπίτια να βγάζει φωτογραφίες ταυτοτήτων. Έρχεται λοιπόν με μια απόφαση Κία για να μας πάρει ένα μεγάλο κομμάτι το οποίο αφορά τη δουλειά μας. Να σταματήσει αυτό που γίνεται και που θα γίνει μάλλον. Μήπως και μπορούμε να σώσουμε τα μαγαζιά μας και να μην έχουμε προβλήματα. Φωτογράφοι έκαναν λόγο για μεγάλο πλήγμα στα έσοδά τους, ενώ παράλληλα αναφέρθηκαν στον κίνδυνο να χαθούν χιλιάδες θέσεις εργασίας σε πανελλαδικό επίπεδο.